Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα κάνω το πρώτο μου Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα κάνω το πρώτο Q&A. Λοιπόν, χαίρομαι που μου έγραψαν αρκετοί με σχέση τους subscribers μου. Εντάξει, κάτι είναι γι' αυτό. Έχω φτάσει 27 subscriber, λίγο ακόμα για να φτάσω 30. Ελπίζω να το πετύχω. Κάτσε να σταματήσω πέρα το βίντεο γιατί θα προχωρήσει. Και πάμε στην πρώτη ερώτηση. Βασιλάκης, πώς σκέφτηκες να κάνεις κανάλι στο YouTube? Λοιπόν, αυτό μου το ρώτησαν δύο, μου το ρώτησε και ο Gaming Maniac TV. Πώς σκέφτηκες να αρχίσεις να κάνεις βίντεο στο YouTube? Λοιπόν, βασικά εγώ έκανα βίντεο στο YouTube έτσι για πλάκα. Αλλά μετά που συνέχισα, λέω δεν μαζεύω και μερικούς subscriber. Και τότε άρχισα να κάνω κανονικά βίντεο. Αντώνης Ζανινούλης. Ποδόσφαιρο, και αν ναι, σε ποια ομάδα? Ποδόσφαιρο δεν πάω, όχι. Μόνο σε μια ομάδα που τη λένε Προμηθέας και υπάρχει ένας Αντώνης Ζανινούλης. Αντωνάκη. Κάτσε. Στέλιος Κρικ. Τι θα ήθελες να γίνεις όταν μεγαλώσεις? Όταν μεγαλώσω θα ήθελα να γίνω ποδοσφαιριστής. Μ' αρέσει πολύ το ποδόσφαιρο. Ναι, μ' αρέσει πολύ, εντάξει. Σε ποιο μέρος αυτού του κόσμου θα ήθελες να πας? Θα ήθελα να πάω στο Λονδίνο και στο Παρίσι. Gaming Maniac TV το είπαμε. Κώστας Κρικ. Θα σχολιάσει και άλλα βίντεο ή όχι? Αν όχι, γιατί? Εσύ, Κώστα Κρικ, μπορεί να είσαι παλιός subscriber, γιατί πιο παλιά σχολίαζα και τα έχω σβήσει αυτά τα βίντεο που σχολίαζα. Τώρα όμως δεν ξέρω, θα το σκεφτώ αν σχολιάσω. Λοιπόν, στην τελευταία ερώτηση έχει ένα μαυράκι πάνω και δεν βλέπω την ερώτηση και πρέπει να το πηγαίνω εδώ πέρα για να βλέπω. Σκέφτεσαι να κάνεις games στο PlayStation, να κάνεις ας πούμε FIFA 16, τρομακτικά κλπ. Αυτό θα ήταν μια πολύ καλή ιδέα. Όταν μπορέσω στο PlayStation 2 που έχω να παίξω WWE ας πούμε, John Cena, you can see me. Θα το σκεφτώ αυτό την τελευταία ερώτηση, αν θα την κάνω. Ευχαριστώ πολύ που μου γράψατε για το Q&A. Θα κάνω και δεύτερο Q&A, θα κάνω ενημέρωση για το δεύτερο Q&A. Ελπίζω να μου γράψετε πάλι. Ευχαριστώ, κάντε subscribe και like, please.